Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο GG. Ένα podcast από filmmakers για filmmakers. Έχω μαζί με τον Γιώργο Λιβαδίτη. Και με τον Γιώργο Σουργομάλη πάμε να ξεκινήσουμε με τα Gear News. Γιώργο, εγώ είμαι πολύ ενθουσιασμένος. Και εγώ. Για όσους είναι φαν της Lumix, σίγουρα θα το έχουν δει κάπου. Ανακοινώθηκε η καινούργια Lumix S1 Mark II και Mark IIe. Okay. Η απάντηση της Lumix για αυτούς που θέλουν hybrid φωτογραφία και βίντεο, χωρίς τους περιορισμούς που έχει η φωτογραφική S1R2 που κυκλοφόρησε πριν από ένα μήνα περίπου. Δεν έχει rolling shutter σε αντίθεση με την S1R2. Εννοείς ότι ο αισθητήρας είναι global shutter? Όχι, αλλά είναι partially stacked, που σημαίνει ότι μπορεί να πιάσει πολύ γρηγορότερες ταχύτητες ανάγνωσης. Άρα έχει rolling shutter, απλά είναι τόσο μικρό που δεν μας ενοχλεί. Κοίτα, πολύ ενδιαφέρον αυτό. Έχει rolling shutter 15 millisecond και άμα βάλεις dynamic range boost που σου προσθέτει περίπου ένα stop dynamic range ακόμα, ανεβαίνει στα 25 που είναι αποδεκτό. Πάρα πολύ καλό νούμερο. Η κάμερα μαξάρει στα 6K, δεν τραβάει 8 δηλαδή όπως βλέπουμε το trend με όλες τις νεότερες κάμερες. Εντάξει, ψιλοαχρίαστο το 8. Ούτε εγώ το θεωρώ απαραίτητο. Παρ' όλα αυτά μας έδωσαν επιτέλους 4K στα 60 χωρίς crop και μπορείς να τραβήξεις και σχεδόν 4K στα 120 με ένα crop 1,7. Αυτό μας δίνει μια πολύ καλή βιντεοκάμερα η οποία μπορεί να τραβήξει εννοείται και φωτογραφίες. Η τιμή της είναι πολύ ανταγωνιστική, στα 3.500 ευρώ θα βγει εδώ στην Ευρώπη περίπου. Ενδιαφέρον, γιατί είναι σε αυτό το επίπεδο τιμών που τη λες πολύ καλύτερο buy, την κάνεις consider ενάντια στην FX3. Κοίτα, η FX3 είναι πολύ πιο ακριβή, είναι άλλο budget. Αλλά τώρα στο κοντά από ό,τι ξέρω έχουμε άλλη μια ανακοίνωση από τη Sony που ξεκινάει με FX. Σίγουρα θα το μάθετε και εσείς σε κάποιο επόμενο επεισόδιο. Είναι σίγουρο ή είναι rumor αυτό? Όχι, είναι σίγουρο. Και θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Εκτός από αυτό, η Lumix έβγαλε και ένα δεύτερο μοντέλο, την S1-2E, η οποία είναι στο ίδιο σώμα ακριβώς, απλά έχει λιγότερα features και απευθύνεται σε κάποιον που ψάχνει μια πιο οικονομική λύση. Και γιατί έχει λιγότερα features, έχει άλλο CPU μέσα ή... Όχι, έχει απλά διαφορετικό αισθητήρα. Ο αισθητήρας της είναι ο ίδιος με αυτόν που είχε η α7-3. Απλά τον έχουν μαξάρει σε όλα τα features που μπορεί να πιάσει ο αισθητήρας. Έχει κάποιο ελαφρύ crop στο 4K120 και αυτή. Από ό,τι θυμάμαι, απλά έχει ένα restriction στα codec που μπορεί να τραβήξει. Εντάξει, δεν είναι πολύ προβληματικό αυτό. Ναι, έχει... Και σε τι τιμή θα βγει για να λες ότι είναι πιο ανταγωνιστική? Στα 2.500. Και είναι full frame. Ναι, είναι full frame. Αυτό είναι όντως ενδιαφέρον. Και νομίζω ότι μπορεί να χτυπήσει άνετα πολλές κάμερες που είναι πολύ πιο ακριβές σε αυτή την τιμή. Επίσης, μαζί με αυτά πήραμε τον καινούριο kit φακό για τις flagship κάμερες της Lumix, ο οποίος είναι ένας 24-60. Πρόσθεσαν 4 χιλιοστά στο ευρυγόνιο σε σχέση με τον 20-60 που ήταν ο παλιός kit. Αλλά αντί για 3,5 και 5,6 διάφραγμα, τώρα πλέον το διάφραγμα είναι σταθερό 2,8. Μου άρεσε πολύ το 20mm, αλλά και το σταθερό 2,8 το προτιμώ. Ναι, κοίτα, πιστεύω ότι για κάποιον που ξεκινάει και θέλει να το πάρει πακέτο μαζί με ένα kit φακό, το 24-60 είναι πολύ καλό εύρος και ειδικά άμα ξεκινάς με 2,8. Γιατί οι περισσότεροι κατασκευαστές βάζουν ένα φακό με μεταβλητό διάφραγμα σαν kit με τις κάμερές τους. Ναι, θυμάμαι το κλασικό kit, ας πούμε, το 24-105 αλλά F4. Ναι, κοίτα, αυτός είναι φακός που νομίζω απευθύνεται πιο πολύ στο βίντεο, γιατί οι περισσότεροι 24-105 έχουν και ένα stabilizer επάνω. Ο συγκεκριμένος δεν έχει stabilizer, αλλά και τι να το κάνεις εφόσον η Lumix έχει το καλύτερο stabilizer στο χώρο. Αυτό το άκουσα, κάπου το διάβασα και λέγανε πάρα πολύ καλά λόγια για το Stabby
για το IB της Lumix. Κοίτα, να σου πω κάτι. Εγώ από τότε που την πήρα, μου εξάλληψε το 80% των περιπτώσεων που χρειαζόμουν gimbal για κάτι. Ενώ ότι στα ευρυγόνια, 20 με 35 ας πούμε, άμα ξέρεις να περπατάς, να κάνεις catwalk, οι εικόνες βγαίνουν λες και τράβηξε με gimbal. Εν τω μεταξύ, άμα δεν ξέρεις να περπατήσεις σωστά, και πάλι το gimbal είναι δύσκολο. Καλά, δηλαδή, ναι. δεν σου κάνει stabilize το gimbal στο περπάτημα. Ναι, εν τω μεταξύ να σου πω ότι τότε που τράβαγα ακόμα με την 600D και τράβαγα κυρίως φωτογραφίες, για να μάθω να κάνω χεράτα πλάνα, για καιρό, για μήνες, περίπου για 3-4 μήνες, τραβούσα φωτογραφίες στο μισό δευτερόλεπτο. Οκ. Είναι αρκετά challenging. Εννοείται ότι ήταν όλες κουνημένες. Ξέρεις, το νόημα δεν είναι να μην είναι κουνημένη η φωτογραφία. Απλά το νόημα όσο είναι λιγότερο κουνημένη γίνεται. ότι κάθε φορά, κάθε κλικ που πάταγα, ήταν εκεί όπα πάμε να μείνουμε τελείως ακίνητοι, ξέρεις. Και συμβουλή για όποιον τώρα μαθαίνει, ότι αξίζει να κάνει κανείς panning shots σε αμάξια, οτιδήποτε, μέχρι να μάθει να ακολουθεί. Γιατί δεν είναι μόνο να κρατάμε ακίνητο το χέρι μας, αλλά να έχουμε και μια ωραία κίνηση ακολουθώντας κάτι άλλο. Ναι, πρέπει να είναι αρκετά smooth για να το πετύχει το panning με ένα αμάξι, ας πούμε. Εν τω μεταξύ, για να φλεξάρω λίγο τώρα, έχουμε ξεφύγει από τα news, αλλά θα γυρίσουμε πίσω. Μας έμαθαν στη σχολή φωτογραφίας, βίντεο, τέλος πάντων μας είχαν βάλει άσκηση και μας είχαν δείξει το panning. Και οπότε στην αρχή όλοι κάνουμε panning αμάξια, ξέρεις, το πιο εύκολο, το πιο προφανές. Και όταν μας έβαλε την άσκηση ο καθηγητής να τη δείξουμε μέσα στην αίθουσα, εγώ είχα κάνει panning σε αεροπλάνο. Γιατί έτσι, ξέρεις. Το οποίο ήταν πιο δύσκολο γιατί ήταν πιο αργό. Ήταν στην εκκίνηση του αεροπλάνου όταν άρχισε να κινείται. Ένα άλλο tip που ξέρω για να τραβάς σταθερές φωτογραφίες είναι να παίρνεις ανάσα και να την κρατάς μέσα σου. Ναι, καλά, εννοείται. Εγώ σου λέω το challenge, τώρα το πώς θα το κάνεις, έχει διαβασματάκι. Είμαι και εγώ πολύ ενθουσιασμένος για φωτογραφικές μηχανές. Mm-hmm. Υπάρχει αυτό που είπαμε, το FX κάτι, αλλά υπάρχει ένα price drop στην επίσημη τιμή της Canon RX Mark II. Okay. Και όποτε η Canon κάνει ένα price drop, είτε είναι discontinue το μοντέλο, το οποίο είναι λίγο απίθανο, γιατί μια entry level σαν την RX δεν την κάνεις discontinue εύκολα, μια entry level full frame. Οπότε περιμένουμε Mark III. Δεν έχω ιδέα, είναι wild φήμη, ξέρουμε μόνο το price drop, τίποτα άλλο. Πόσο έπεσε η τιμή? 2-3 εκατοστάρικα νομίζω. Οκ. Οπότε με ένα cashback. Και εξαρτάται και το market εντωμεταξύ. Με ένα cashback σε μια περίοδο μες στη χρονιά παίρνεις καλή κάμερα. Και μπορείς να τη συνδυάσεις και με καλό φακό. Τώρα εντάξει, μιλάμε για budget λίγο πιο καλά. Καινούριος Canon 20 1,4L. Επιτέλους. L, οκ. Η Canon δεν έχει βγάλει RF φακό 20. Όχι, είναι ο πρώτος 20 που βγάζει 1,4. Οκ. Κοίτα, να σου πω τουλάχιστον κάτι. Φωτογραφικός με autofocus. Από όσο ξέρω, η Sigma έβγαλε 20 1.4 2016, 17. Ναι, αλλά γράφει πάνω Sigma. Ναι, παρόλα αυτά είναι πάρα πολύ καλός φακός. Ναι, τον θυμάμαι για απίστευτα sharp τον 20 της Sigma. Ναι, τον είχα δουλέψει, τον είχα νοικιάσει σε μια δουλειά για να τραβήξω εσωτερικούς χώρους και είχα πάθει ζημιά. Ενώ ότι τότε χρησιμοποιούσα και ένα 7 monitor και τα έβλεπα όλα και λέω ρε φίλε, αποκλείεται τέτοιος φακός που δεν είναι, ξέρω εγώ, τη Sony να έχει τέτοια ποιότητα εικόνας. Αλλά όπως έχω πει και στο προηγούμενο επεισόδιο, τα γυαλιά της Sigma που γράφουν πάνω art είναι όντως art. Και είναι και πολύ πιο οικονομικός, δηλαδή της Canon θα βγει στα 2.000 και νομίζω ότι ο Sigma έχει 800-900 ευρώ το πολύ. Φίλε, γιατί, δεν δικαιολογούνται αυτά στο κεφάλι. Ναι, αλλά γράφει Canon πάνω. Ναι, αλλά αυτό έχει και το κόκκινο δαχτυλίδι μπροστά. Ναι, αλλά αυτό το Canon δεν φαίνεται πάνω στη φωτογραφία.
Δεν θα φαίνεται, όχι. Επίσης, έχεις δει κάτι YouTuber που κάνουν τις κάμερες τους να μοιάζουν με άλλα πράγματα. Και ένας τύπος είχε βάλει κόκκινο λαστιχάκι. Αυτά που βάζουν στα κασέρια, το είχε βάλει μπροστά στο τέτοιο και σου λέει ορίστε. Τώρα ο φακός μου είναι L. Πάρτο. Τον πάω, ποιος είναι ο τύπος, θα τον βρούμε. Πάμε τώρα σε κάτι άλλο, επειδή ξέρω ότι τραβάς με Sony και αυτό έχει πολύ περισσότερο ενδιαφέρον από τον 20 της Canon. Που είναι... ξέρω τι θα πεις. Ο καινούριος φακός της Sony, ο 50-150. 50-150 F2. F2. F2, φίλε. Έχουν ξεκινήσει νομίζω οι αντιπροσωπείες να ακούνε πλέον. Full frame. Ναι. Όχι 50% τη Sigma που ήταν 1,8 crop. 50-150 F2 full frame. Κοίτα, νομίζω ότι οι εταιρείες έχουν ξεκινήσει πλέον να ακούνε τους καταναλωτές και να βάζουν φακούς με σταθερά διαφράγματα. Και αυτό έχει οθήσει τη βιομηχανία απλά να ρίχνει τα διαφράγματα για να ανταγωνιστεί η μία την άλλη. Ναι, και είναι υποθέτω σε ένα μεγάλο βαθμό ότι η όλη μηχανική πρωτοπορία του να κατασκευαστεί ο φακός και να είναι με autofocus σε F2 σε τέτοιο zoom range. Εν τω μεταξύ είδα φωτογραφίες του φακό. Έχει πάνω μεταλλικό ταμπελάκι σαν αυτά που είχαν οι φακοί για DSLR πριν από πολλά χρόνια. Βασικά νομίζω ότι κάνουν στους τηλεφακούς της, τα χρησιμοποιεί ακόμα, αλλά σε Sony δεν το έχω δει ποτέ. Τι εννοείς ταμπελάκι? Έχει ένα μεταλλικό ταμπελάκι που γράφει πάνω ποιος φακός είναι. Δεν είναι απλά ζωγραφισμένο πάνω στο σώμα. Οκ, ναι. Όταν ένας φακός ας πούμε έχει κάτω από 3 χιλιάρικα, το πατάνε μια σφραγιδούλα εκεί με μπογιά. Ναι. Όταν έχει 4 χιλιάρικα, μεταλλικό ταμπελάκι. Έχει 4 χιλιάρικα. Θα έχει 4 χιλιάρικα. Okay. Ανάλογα την αγορά τώρα 3.900, 4.000, 4.400, δεν ξέρω. Okay. Για εσάς που μας ακούτε, αν έχετε να δώσετε 4 χιλιάρικα, μην πάτε να πάρετε 50-150. Πηγαίνετε να πάρετε μια Lumix S1-2 και να πάρετε και φακό μαζί. Όχι. Να πάρετε τον 50-150 με 4 χιλιάρικα. Ναι. Να πάρετε και με 3 χιλιάρικα τον 2870 της Sony. Να πάρετε και μια top μηχανή πάλι της Sony 3,5 με 4 χιλιάρικα, δηλαδή 7R Mark V, whatever. Και με έτσι ένα πακετάκι τρίποδο και μπαταρίες και μπλιμπλίκια, καρτούλες κτλ. Με 11 χιλιαρικάκια βγαίνει μεροκάματο. Ρε είσαι τρελός, τι 11 είσαι χιλιαρικάκια. Είσαι top photographer με 11 χιλιάρικα, κάνεις τα πάντα. Ναι, αλλά είναι 11 χιλιάρικα. Το μόνο που δεν κάνεις είναι τα Sport Super Zoom, ας πούμε, που σου λείπει ο 200-600. Δηλαδή, ωραία, ναι, εκεί πρόσθεσε άλλα 2 χιλιάρικα πόσο κάνει ο 200-600, φθηνός είναι. Ωραία, άρα πάμε στα 13. Ναι, αλλά είσαι F2 μέχρι τα 150. Εντάξει, μπορείς να πάρεις και έναν Tamron ή Samyang 35-150. Με autofocus. Ναι, με autofocus. Με F2, όχι με 2.8. Τι να το κάνω το 2.8. Τι να το κάνεις το 2.8, τι εννοείς? Τι να το κάνω το 2.8. Ξέρω εγώ, να τραβάς φωτογραφίες και βίντεο. Μα γι' αυτό παίρνω σταθερούς φακούς. Δεν σ' αρέσει το 2.8. Δεν μου αρέσει το 2.8. Οκ. Τι να πω. Εγώ είμαι υπέρμαχος της Lumix. Πιστεύω ότι αυτό που κάνουν για την τιμή που το κάνουν είναι ακραίο. Και τώρα περιμένω να δω αν σε μερικούς μήνες θα βγει η S1H2. Και εύχομαι να είναι επιτέλους κάμερα box style και όχι τύπου DSLR. Αυτά ήταν Gear News για σήμερα. Πάμε τώρα στο θέμα της εβδομάδας. Πάμε. Ποιο είναι? Το οποίο δεν είναι άλλο από τη διαφορά φωτογραφίας και βίντεο. Νομίζω ότι δεν είχαμε ποτέ χρόνο να συζητήσουμε για τη διαφορά φωτογραφίας και βίντεο στο κανάλι. Ναι, έχουμε βάλει λίγο τη φωτογραφία στην άκρη και είναι κάτι που... εντάξει, επαγγελματικά ας πούμε ασχολούμαι με το βίντεο 40 ώρες την εβδομάδα. Καλά, 80 ώρες την εβδομάδα. Αλλά να σου πω, ως χόμπι λατρεύω τη φωτογραφία. Δεν νομίζω να κάνω βίντεο για χόμπι.
Όχι ρε, δεν γίνεται. Το είχα προσπαθήσει κάποια περίοδο της ζωής μου και λέω όχι με τίποτα. Δεν μπορώ να το κάνω έτσι. Και κράτησα κι εγώ πιο πολύ τη φωτογραφία σαν χόμπι παρά σαν δουλειά. Ωραία, πάμε να πούμε για το χόμπι μας επιτέλους. Ωραία. Όταν κάνεις ένα ταξίδι στο εξωτερικό, οπουδήποτε, και λες τώρα θα βγάλω κάποιες φωτογραφίες, να έχω να θυμάμαι. Τι έχεις μέσα στο μυαλό σου ή τι ψάχνεις να βρεις? Οκ. Συνήθως το πάω σε άλλη χώρα. Με ενδιαφέρει πιο πολύ να καταγράψω τις πολιτισμικές διαφορές που έχει από τη δικιά μου χώρα, που είναι η Ελλάδα και παράλληλα το Βέλγιο. Δεν κοιτάω, ας πούμε, να βγάλω τα τεράστια κτίρια που έχει, τους ουρανοξύστες κλπ. Γιατί πλέον δεν μου κάνουν εντύπωση. Κοιτάω να βρω, ας πούμε, πιο μικρά κτίσματα. Στην αρχή όμως σου έκαναν. Νομίζω στο πρώτο ταξίδι που είχα κάνει, αν δεν κάνω λάθος, στην Ισπανία, ναι, μου είχε κάνει εντύπωση τα τεράστια κτίρια που είχαν στο κέντρο της Μαδρίτης κλπ. Μετά από αυτό όχι. Λέω εντάξει, είναι ένα πρόσωπο κτίριο. Ενώ... Και για να σου πω μικρή παρένθεση γιατί το λέω αυτό, ας πούμε πρώτη φορά στο Λονδίνο έτσι περπάτησα και τα λοιπά, πάω προς το σταθμό του τρένου για να μεταβώ μετά σε μια μικρότερη πόλη και οπότε περνάω μέσα από το city του Λονδίνου που πλέον είναι όλοι ουρανοξύστες και κοιτάζω ψηλά τον ουρανό και βλέπω από όλες τις μεριές της οπτικής μου ουρανοξύστες. Ναι, οπότε κατευθείαν ακραίο. σηκώνω την κάμερα και έβγαλα μια φωτογραφία, δεν ξέρω, κατ' εμέ είναι μια πολύ ωραία φωτογραφία. Την είχα και screensaver στο κινητό για χρόνια, ξέρεις, είναι μια από τις φωτογραφίες που μου έχει μείνει και είναι έτσι μια πολύ απρόσωπη φωτογραφία με τον ουρανό στο κέντρο, μπλε ουρανό, καλοκαίρι όλου στο Λονδίνο και γύρω-γύρω 3 ουρανοξύστες. Κοίτα, να σου πω κάτι. Εμένα με ενδιαφέρουν πιο ιδιαίτερα πράγματα. Ας πούμε, κάτι που δεν θα βρω σε άλλη χώρα. Ενώ μπορεί να τραβήξω ένα μικρό σπιτάκι που μπορεί να κάθεται έξω στο αυλί, ξέρω εγώ, μια γιαγιά. Θα τραβήξω σε ένα καφενείο ή σε ένα καφέ συνοικιακό. Θα πάω να τραβήξω φωτογραφίες στις συνοικίες πιο πολύ. Δεν με ενδιαφέρει τόσο να βγάλω αυτές τις τουριστικές φωτογραφίες. Ξέρω εγώ, πήγα στην Ιταλία, πήγα στην Ισπανία και έβγαλα, ξέρω εγώ, τη Σαγράδα Φαμίλια κλπ. Μ' αρέσει να τραβάω πιο μικρές ιδιαίτερες στιγμές. Οπότε το πας πιο πολύ προσωποκεντρικά, ας πούμε, ναι. στις λαϊκές γειτονιές. Ναι, αυτό μου αρέσει. Αυτό βρίσκω διαφορετικό πλέον από πόλη σε πόλη, γιατί πλέον με τον τουρισμό πάνω κάτω όλες οι μεγάλες πόλεις είναι το ίδιο πράγμα. Ένα χάος από τουρίστες, ειδικά στα κεντρικά και στα πολύ γνωστά σημεία. Και δεν με εμπνέει να βγάλω, ας πούμε, φωτογραφίες με τουρίστες κλπ. Ναι, δυστυχώς είναι αυτό. Δηλαδή, θυμάμαι και εγώ μπροστά στη Σαγράδα Φαμίλια, που σχεδόν όποτε και να πας, είναι ένα τσούρμο τουρίστες που θέλουν όλοι να βγάλουν μια φωτογραφία Ναι. με φόντο την εκκλησία. Οκ, το καταλαβαίνω, είναι ένα πολύ εντυπωσιακό κτίριο και δικαιούσε να έχεις ένα ενθύμιο που πήγε στη Βαρκελόνη, ξέρω εγώ, δεν είναι και παράλογο. Απλά όλος αυτός ο συνοστισμός, όλος αυτός ο κόσμος, ας πούμε, από την άλλη το κάνει αδιάφορο. Δηλαδή δεν νομίζω ότι έβγαλα φωτογραφία μπροστά σε Σαγράδα Φαμίλια. Ενώ έβγαλα την ίδια την εκκλησία και με κοντινά σε κάποιες αρχιτεκτονικές λεπτομέρειες που είχε. Και εγώ αυτό έκανα. Από ό,τι θυμάμαι, έβγαλα 2-3 φωτογραφίες από την αρχιτεκτονική και μία, ξέρω εγώ, τη Σαγράδα Φαμίλια ολόκληρη. Και μετά παίζει να βγάλα 30 φωτογραφίες σε ένα open market που είχε σε μια γειτονίτσα έξω από τη Βαρκελόνη. Ναι, δεν ξέρω. Πλέον το urban, ενώ παλιότερα μου κινούσε πάρα πολύ το ενδιαφέρον και έκανα πάρα πολύ street photography, αλλά στο πιο generic version της. Πλέον τραβάω και πολύ λιγότερες φωτογραφίες από ότι όταν τραβούσα παλιότερα. Οπότε κοιτάω αυτές τις φωτογραφίες που βγάζουν να είναι πολύ διαφορετικές μεταξύ τους, εννοείται δεν κάνω overlap φωτογραφίες πολλές στο ίδιο μέρος. Και όταν γυρνάω σπίτι έχω μια κάρτα SD την οποία θα την ξεφορτώσω, θα είναι 150 φωτογραφίες max, γιατί τόσο μπορεί να τραβήξει η κάμερά μου σε JPEG. Η κάρτα μνήμης που έχω, sorry. Εύκολες να τις εντιτάρεις,
επειδή τραβάμε Fuji, έχω baked in προφίλ σε όλες. Οπότε τα χρώματα είναι ήδη ψηλοέτοιμα. Δηλαδή, ας πούμε, το πολύ να κάνω λίγο exposure και λίγο να παίξω με το dynamic range. Και είναι έτοιμες, δεν χρειάζεται πολύ fast. Δηλαδή, ας πούμε, παλιότερα θα τραβούσα RAW στα ταξίδια και θα γυρνούσα σπίτι και θα καθόμουν, ξέρω εγώ, 2 μέρες να εντιτάρω 2.000 φωτογραφίες. Θυμάμαι, ας πούμε, ότι τα πρώτα μου ταξίδια στο εξωτερικό, κάτω από 2.000 φωτογραφίες δεν γυρνούσα σπίτι. Οκ. Εσύ τι άρεσε να τραβάς το πηγαίνεις σε μια ξένη χώρα? Κοίτα, εγώ γουστάρω πάρα πολύ αρχιτεκτονική γενικότερα. Δηλαδή, και δεν έχει να κάνει τόσο, δεν σημαίνει απαραίτητα ουρανοξύστες, αλλά ναι, και ουρανοξύστες, μεγάλα κτίρια, παλιές εκκλησίες, παλιούς πύργους και σε πιο μικρούς χώρους ή αρχιτεκτονική τοπίου, γέφυρες, οτιδήποτε. Okay. Να περπατήσω ή να κάνω ποδήλατο κάτω από τη γέφυρα και θα σταματήσω να βγάλω τη γέφυρα, ας πούμε, με τον πυρηνικό αντιδραστήρα στο background, οτιδήποτε. Εξής, ανάλογα τώρα το σκηνικό. Μεγάλα ποτάμια, που είναι κάτι που δεν το έχουμε συνηθίσει από την Αθήνα, τουλάχιστον εγώ είμαι από την Αθήνα. Δηλαδή, λάτρεψα Λονδίνο, περπατούσα στο πλάι του ποταμού, ας πούμε. Ναι, δηλαδή, ναι, είναι πολύ ωραίες βόλτες αυτές. Τι άλλο έτσι. Και μετά έχει να κάνει με το πού θα βρεθώ και τι θα γίνει. Δηλαδή, έχει τύχει, έχω βρεθεί σε random γερμανική πόλη. Δηλαδή, τώρα αυτή η ιστορία είχε πλάκα, γιατί λοιπόν είμαι τώρα με ένα Παναμέζο, φωτογράφο πολύ δυνατό και γαμεραμάν. Και είμαστε στο Βάκερσντορφ και τραβάμε προχρηματικό αγώνα της Καπαζίτα, τέλος πάντων. Μάλλον. Καρτ, παιδιά, άμα δεν ξέρετε την Καπαζίτα. Ναι, η top κατηγορία του κάρτινγκ. Και είναι τέλος πάντων αυτό το τοπικό κύπελο, επειδή μερικούς μήνες μετά στην ίδια πίστα θα γινόταν το παγκόσμιο της FIA. Οπότε λειτουργούν αυτά ως προετοιμασία, ας πούμε, για τους αθλητές. Οπότε είναι τώρα όλοι αφρόκρεμα εκεί που τους ξέρω κτλ. Και είμαι με αυτό το Παναμέζο και παίρνουμε το φορτηγό να γυρίσουμε πίσω. Αυτός έμενε Λουξεμβούργο το μετά. Όχι, αυτός έμενε Στρασβούργο, αλλά θα μ' άφηνε στο Λουξεμβούργο να πάρω το τρένο. Και κάπου έχει γνωρίσει μια γκόμενα, ξέρω εγώ, στο Tinder κάτι και είναι σε φάση, μα να κάνουμε να σταματήσουμε εκεί στην πόλη, ξέρω εγώ, να γνωρίσω την κοπελιά. Ναι, του λέω cool, ξέρω εγώ, κομπλέ. Και είχε πανηγύρι εκείνη τη μέρα η πόλη, οπότε γύρισα γύρω-γύρω, έφαγα τα λουκάνικά μου εκεί, ήπια τις μπύρες μου, έβγαλα φωτογραφίες στο πανηγύρι. Είχαν και μια πανέμορφη γέφυρα εκεί και κάτι ιστορίες. Μετά βρήκα και τα παιδιά, ξέρω εγώ, μας είπε και η γκόμενα εκεί που ήταν από την πόλη, ιστορίες και τέτοια. Έχει φάση φωτογραφία έτσι, όταν το κάνεις σε χαλαρή βόλτα κτλ. Ναι, παλιότερα, ας πούμε, και εγώ το έπαιρνα πολύ προωμένα. Πάμε να τραβήξουμε φωτογραφίες για να τις ανεβάσουμε στο Instagram κλπ. Οπότε να έχουμε πολύ υλικό να ανεβάζουμε για πολύ καιρό. Καλά, πιο καλό Instagram έχει ο πατέρας μου από μένα τώρα. Καλά και από μένα. Με τον καιρό το άλλαξα σε πιο διαφορετικές φωτογραφίες, όχι τόσο να ακολουθήσω τα trend του street photography και πολύ πιο επιλεκτικά τραβάω φωτογραφίες πλέον. Νομίζω σε αυτό βοήθησε και το ότι έχω φάει και φωτογραφία και βίντεο με το κουτάλι. Οπότε όταν είναι κάτι πραγματικά εντυπωσιακό, τότε θα το τραβήξω, αλλιώς δεν. Ναι, εντάξει, δεν ξέρω. Νομίζω στο street photography αυτό είναι το, ας πούμε, ενδιαφέρον, ότι μπορείς να δεις μια ωραία φωτογραφία, η οποία ποτέ δεν θα είναι απίστευτα εντυπωσιακή. Δηλαδή, τι κάνει εντυπωσιακή μια φωτογραφία? Πρώτα απ' όλα το τι είναι μέσα και δεύτερευον το πώς θα είναι φωτισμένο αυτό που είναι μέσα. Ναι, και τι συμβαίνει. Ναι, δηλαδή υπάρχει κάποια ιστορία πίσω από αυτό. Ναι, αλλά ας πούμε, πώς να το πω, ότι μια φωτογραφία στην οποία είναι κάποιος διάσημος άνθρωπος στο επίκεντρό της, είναι αυτόματα μια φωτογραφία που θα την προσέξουν περισσότεροι άνθρωποι. Επειδή είναι αυτός. Ναι, από ότι αν ήταν ακριβώς η ίδια φωτογραφία με κάποιον μη διάσημο.
Μετά είναι το τι κάνει. Δηλαδή, ναι, ξέρω εγώ, κάνει μια ανάποδη κολοτούμπα, αυτό είναι αυτόματα πιο εντυπωσιακό. Κάνει κάτι το οποίο το κάνει κάθε μέρα, δηλαδή είναι της γυμναστικής ακαδημίας και κάνει ανάποδες κολοτούμπες κάθε μέρα. Είναι λίγο πιο αδιάφορο. Αλλά ξέρω εγώ, αν κάνει κάτι που δεν κάνει συνήθως. Οπότε τώρα στο street photography δεν έχεις αυτόν τον έλεγχο, δεν έχεις δηλαδή κάποιο μοντέλο να κάνει κάτι το εντυπωσιακό, κάποιον πολύ γνωστό άνθρωπο και δεν έχεις ούτε πλήρη έλεγχο του φωτός. Ναι. Οπότε αυτό είναι το ενδιαφέρον. Ότι... Σου μένει το composition. Ότι ψάχνεις να βρεις αυτό το παιχνίδι του φωτός, δεν χρειάζεται να είναι μια τέλεια ή πολύ εντυπωσιακή φωτογραφία. Τουλάχιστον αυτό βρίσκω εγώ, έτσι, δεν ξέρω. Αλλά πάντα θα σταματήσω σε skate parks. Όποτε βολτάρω έτσι, σε οποιαδήποτε πόλη να είναι, αν βρω κάποιο skate spot ή skate park, θα σταματήσω και θα βγάλω μερικές φωτογραφίες. Μπορεί και 50%. Φίλε, στην Πορτογαλία είχα βγάλει κάτι τρέλες φωτογραφίες σε μια πλατεία, η οποία είχε, ξέρω εγώ, ράμπες, rails κλπ. Και καθόντουσαν στην ακρούλα ηλικιωμένοι παππούδες κλπ. Και στη μέση πιτσιρικάδες κάνανε skate. Ακραίες φωτογραφίες. Ακραίες. Ωραία. Τι θα σου άρεσε να κάνεις επαγγελματικά σαν φωτογράφος? Ποιο θα ήταν το αγαπημένο σου είδος φωτογραφίας, πιστεύεις? Δεν ξέρω αν θα ήθελα να κάνω φωτογραφία επαγγελματικά. Αν και στο επαγγελματικό κομμάτι, έτσι καθαρά, βρίσκω πάρα πολύ ουσία στα πορτρέτα, είτε σε λευκό είτε σε μαύρο φόντο, αρκετά σοβαρά, είτε για βιογραφικό είτε για καλλιτέχνες. Δηλαδή αυτή η business εικόνα κάθε ανθρώπου που θα φορέσει το ταγέρ, το σακάκι του και θα είναι το μαλλί, τα πάντα στην εντέλεια και να βγει αυτό το απαλό επαγγελματικό χαμόγελο, αυτές οι φωτογραφίες μου αρέσουν πάρα πολύ. Okay. Και όλη η διαδικασία έτσι μέχρι να φτιαχτούν, να είμαι εγώ πάρα πολύ καλός στο φωτισμό μου. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Και μετά σίγουρα και σε πιο αντίστροφο, όταν είναι καλλιτέχνης ο εικονιζόμενος και εκεί μπορώ να παίξω με πολύ πιο σκληρό φωτισμό, να κάνω κάτι πιο παράξενο, πιο μυστήριο, πιο dark ή και με χρωματιστά φώτα και μαύρο πάνε πίσω. Αυτό με ενδιαφέρει πάρα πολύ, με τρικάρει. Άρα θα προτιμούσες κάτι σε studio photography? Επαγγελματικά μιλάμε, ναι, ξεκάθαρα studio photography. Και ας είναι φορητό το studio, δηλαδή δεν είναι ότι pack small, play big. Πορτρέτα, ας πούμε. Ναι, πορτρέτα. Φίλε, εγώ αν μπορούσα να το κάνω και σε φωτογραφία και σε βίντεο, θα επέλεγα κάτι που να έχει να κάνει με φύση και ζώα. Δηλαδή, ας πούμε, για βίντεο ιδανικά θα ήθελα να κάνω underwater, στολές, λοιπά, καταδύσεις και δεν συμμαζεύεται. Σε φωτογραφία επαγγελματικά νομίζω ότι θα ήθελα να κάνω motorsports. Γιατί τώρα τελευταία που έχω εμπλακεί με το kart, με έχει ψήσει πολύ άσχημα να τραβήξω φωτογραφίες από αμάξια. Οκ. Αμάξια κιόλας, όχι kart. Ναι, αμάξια. Ξέρεις ποια είναι η μεγάλη τους διαφορά? Το πόσο μεγάλα είναι και το πόσο δύσκολο είναι να μπεις στο ένα από τα δύο. Σίγουρα είναι το μέγεθος της πίστας και στις πίστες αυτοκινήτων έχει πάρα πολύ περπάτημα και έχει και βανάκια τα οποία μεταφέρουν τους φωτογράφους σε μεγάλους αγώνες, Φόρμουλα 1 κτλ. Φόρμουλα 1 κυρίως τώρα, όχι σε Φόρμουλα 4 και Φόρμουλα 3000. Αλλά αναγκαστικά στον αγώνα, ας πούμε, θα περιμένεις σε μια στροφή και ό,τι άλλο γίνει σε όλες τις άλλες στροφές το έχεις χάσει. Στο κάρτ κινείσαι λίγο πιο εύκολα από στροφή σε στροφή. Δηλαδή γιατί και πάλι. Είναι πιο μικρή και μπορείς να δεις συνήθως από τη μία άκρη μέχρι την άλλη. Ναι, όταν είσαι μέσα στην πίστα σαν φωτογράφος, λογικά μπορείς να καλύψεις 2 στροφές ταυτόχρονα από τις 12-15 ανάλογα την πίστα. Το θέμα είναι ότι δεν θα έχεις ποτέ τη μία στροφή δεν θα την καλύψεις καλά, δεν θα είναι υπέροχη φωτογραφικά, ανάλογα και το που βρίσκεται ο ήλιος. Και η άλλη δυσκολία είναι ότι οι αγώνες συνήθως είναι μεσημέρι.
Οπότε ο ήλιος είναι στο πιο βαρετό σημείο που θα μπορούσε να είναι. Ενώ μετά το πόντιουμ, ας πούμε, που πέφτει ο ήλιος, εκεί αρχίζει να είναι όμορφη η πίστα. Ναι, εκεί φαίνεται πάρα πολύ cinematic. Γενικά, ας πούμε, και το βίντεο. Ναι, δηλαδή συχνά σήκωνα drone έτσι εκεί το βραδάκι και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, απλά είναι άδεια η πίστα. Απ' την άλλη, ναι, οκ, είναι ωραίο. Εγώ δεν έχω βγάλει φωτογραφίες μέσα στην πίστα ποτέ, αλλά έχω βγάλει πολλά βίντεο για το ντοκιμαντέρ που είχαμε κάνει με τον Αλέξανδρο. Ναι. Ποιος πιστεύεις ότι είναι ένας ικανοποιητικός εξοπλισμός για να τραβάς φωτογραφίες? Πάντως, αν θέλεις, μπορούμε να πάμε στο ΣΠΑ Φραγκοσά και να βγάλουμε φωτογραφίες. Έχει και ιστορικό ράλι και τέτοια. Είναι αρκετά εύκολο να μπούμε. Να πάμε. Γιατί όχι. Και να μας γράψετε στα σχόλια σε ενδιαφέρει να το δείτε σε βίντεο αυτό.